Γεια σας YouTubers και YouTubers. Καλώς ήρθατε στην αποθήκη μας. Σήμερα θα σας δείξω πώς πλένουμε τους τροφοδότες για να είναι έτοιμοι για το χρόνο. Λοιπόν, μαζί μας είναι ο Γιάννης, ο οποίος τις πλένει. Εδώ έχουμε τις βρώμικες που τις έχουμε μαζέψει από τα μελίσια που είτε πέθαναν είτε τις αλλάζουμε περιοδικά, ανά 2-3 μήνες τις αλλάζουμε. Για από ότι ξεβουτάμε σε ζεστό νερό τους τροφοδότες, τους αφήνουμε περίπου 5 με 10 λεπτά να μαλακώσουν. Δείξε πιο κοντά πως τους βουτάει μέσα. Τους αφήνουμε να μαλακώσουν και παίρνουμε μετά ένα τροφοδότη που έχει ήδη μαλακώσει για να δείξουμε πώς να τον καθαρίσουμε. Οι τροφοδότες, να πω ότι είναι πολύ σημαντικό, διότι μας κρατάνε, καταρχάς μπορούμε να τροφοδοτήσουμε τα μελίσια μας νωρίς. Μπορούμε να τροφοδοτήσουμε τα μελίσια χωρίς να τα καπνίζουμε. Μένουν πάνω όλο το χρόνο, εδώ αφαιρεί την πρόπολη. Όποια κομματάκια πρόπολης μπορούμε αργότερα να τα εκμεταλλευτούμε και να τα καθαρίσουμε, θα τα κρατήσουμε. Τα βάζει εδώ σε ένα κουβαδάκι. Για το βάζει. Για δείξε εδώ που τα βάζει στο κουβαδάκι. Εδώ είναι τα κομμάτια της πρόπολης που αργότερα θα τα εκμεταλλευτούμε, όχι ακόμα, όταν μαζέψουμε ένα συγκεκριμένο αριθμό. Λοιπόν, τώρα, έλεγα ότι οι τροφοδότες είναι πολύ σημαντικοί, διότι κάνουν όλη τη δουλειά για μας. Εδώ μπαίνει το ζυμάρι και εδώ μπαίνει το σιρόπι. Αυτούς τους τροφοδότες τους έχουμε όλο το χρόνο πάνω από τα μελίσια, καθαρίζεις. Τους έχουμε όλο το χρόνο πάνω από τα μελίσια και έτσι, χωρίς να τα καπνίζουμε, ξαναλέω, που είναι πολύ σημαντικό, μπορούμε να κάνουμε τις επεμβάσεις μας. Ακόμα παίζουν και το ρόλο του κυρόπανου, κρατάνε μία μόνωση, είτε το χειμώνα είτε και το καλοκαίρι, έτσι ώστε τα μελίσια κρατάνε μία σταθερή θερμοκρασία. Λοιπόν, εδώ τώρα θα δούμε πώς το πλένει. Και εδώ πέρα κοιτάξτε το αποτέλεσμα. Όταν έχει καθαρίσει πλέον, είναι σχεδόν πεντακάθαρος και έτοιμος να μπει στο επόμενο μελίσι. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε καθαρά μελίσια, διότι αυτά, ας πούμε, κολλάνε αρρώστιες, κουβαλάνε, σκεφτείτε, ένα μελίσι κουβαλάει τα πάντα όλο το χρόνο, άρα πρέπει να είναι πάντα καθαρό αυτό. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο η καθαριότητα, γιατί βγαίνει και στο προϊόν μας αυτό στο τέλος. Εδώ πίσω είναι οι βρώμικοι και δίπλα είναι οι καθαρισμένοι. Αφού τους καθαρίσουμε και τους στεγνώσουμε, τους βάζουμε να είναι έτοιμοι για να πάνε στα υπόλοιπα μελίσια. Έτσι, εμείς χρησιμοποιούμε εδώ ένα boiler που είναι 500 λίτρων, το οποίο μας ζεσταίνει το νερό, μας το κρατάει στη θερμοκρασία που θέλουμε και το έχουμε μόνιμα σε επιφυλακή, διότι το ίδιο boiler χρησιμοποιούμε και όταν φτιάχνουμε το σιρόπι για τις μέλισσες. Γιάνκο, πού βρίσκεσαι, πώς το βλέπεις? Έχουμε το πιεστικό. Και έτσι ο τροφοδότης είναι και αυτός έτοιμος και καθαρός για να ξαναμπεί στα μελίσια. Να είστε καλά, παιδιά, θα τα ξαναπούμε. Εάν σας αρέσουν τα βίντεο μας, γραφτείτε γιατί έρχονται κι άλλα. Να είστε καλά.